Κόκε πιέζει σε αυτό το τελευταίο διάστημα. Η παλιά για τον Φελίπε. Είναι κοντά του Ολιβέιρα. Κόκε. Αμορόζο το γκολ. Από την πάσα του Φελίπε. Ο Αμορόζο πετυχαίνει το πρώτο του γκολ με τη φανέλα του Άρη. Κόκε δεν ήταν εκεί, αλλά ήταν ο Αμορόζο για να γίνει το 1-0. Σε συνεργασία με τον Φελίπε. Το πρώτο γκολ του Βραζιλιάνου με τη νέα του ομάδα. Πανηγυρίζεται αναλόγως. Δείτε πάλι. Ο Φελίπε γυρίζει για τον Αμορόζο και αυτός από κοντά. Είναι μια πολύ καλή επιθετική. Κάνει το 2-0. Πιστεύω πληρώνει το παιχνίδι. Το τελευταίο διάστημα ο Άρης ανέβηκε και φάνηκε για την προηγούμενη φάση και με το σουτ του Ήβιτς. Και ο Ατρόμητος πάλι θυμίζει την ομάδα του πρώτου ημιχρόνου με πολλά κενά στην αμυντική γραμμή και τα εκμεταλλεύτηκε